Ρε μάνα. Τελειώστε ρε. Τώρα θα δείτε μία από τις καλύτερες φάρσες και... What the fuck. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Γεια σας, είναι και η Δήμητρα. Παρακαλώ. Είναι και η Δήμητρα. Η Δήμητρα, όχι, έχετε κάνει λάθος. Σίγουρα, βασικά η μητέρα της είστε. Δεν υπάρχει κάποια μητέρα. Ναι, το ξέρω, μαλώσαμε, αλλά δεν έφταιγα εγώ. Μην την καλύψετε. Θέλω κάτι να της πω τελευταίο, σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ. Έχετε κάνει λάθος. Μα όχι. Ακούει. Μήπως λέει. Αφού μου λέει ακούει. Τι ακούει ρε κολό. Πες, ακούει. Πες το μία. Ακούει. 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 Θα μου τη μάνα σου. Είναι καβρίλες. Πού λέτε, δεν αντιστοιχίζει στη δερμητή. Δεν ξέρεις καν τη λέξη εγώ. Σ' αρέσει έτσι πιο πολύ. Α, ποιο είναι έτσι. Ποιο είναι έτσι. Τι είναι αυτά. Bad boy. Τι κάνει μαλάκας. Γεια σας, είναι και ο Κωνσταντινός. Ποιος, βασικά, είστε η μητέρα του. Βασικά, εντάξει, ξέρω το χτύπησα δυνατά, δεν θέλει να μου μιλήσει καθόλου. Αυτό θέλω να ξέρω μόνο. Βασικά, σας παρακαλώ, δώστε μου τον αλήθεια, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Να ρευτώ. Ωραία, δώστε μου. Να το. ρευτώ. Μ' ακούτε? Το κλείσε, περίμενε, θα την ξαναπώ, Όχι ρε μάλλον. Συγγνώμη, είναι και ο Κωνσταντινός. Αφού και πριν πήρα και μου είπε ότι θα μου τον δώσει. Αφού κάνω, μπορεί να μου δώσει, μου κάνει ναι και κάνω περιμένω. Θα τον ξαναδεί. Έλα ρε μαλάκα γιατί. Το σύγκρισε ο μπαμπάς το βαρύ πυροβολικό. Πες, θα τον ξαναδεί να δεν μου τον δώσει. Θα το πεις αυτό. Ξενέρα. Διαφήμιση στο τηλέφωνο σου. Panasonic. Yep. Απαγορεύεται. Το πούτσο σου. Δεν κατσιτώ. Γεια σας, είναι και ο Δημήτρης. Ποιος είναι? Ο Πέτρος. Λάθος κάνει. Συγγνώμη, μ' ακούτε? Ναι. Ξέρω ότι μαλώσαμε, εντάξει, μπορεί να το χτύπησα λίγο πιο δυνατά, αλλά δεν είναι λόγος τώρα αυτό. Λάθος κάνεις, λέω. Μα, θα το ξαναδείρω αν δεν μου τον δώσετε. Λοιπόν, τώρα που θα πάρεις. Μην πάρεις ακόμα. Τώρα που θα πάρεις, πες, γεια σας, είναι και ο Μπανάνας. Να σου πει, ποιος? Ο Μπανάνας. Συγγνώμη και μου κάνετε λάθος. Πατάτας, ξέρεις κάτι τέτοιο. Ο Μπιεφτέκης. Όχι, θα καταλάβει, είναι φάρσα. Στο πού θα σου πάμε. Τρόλινγκ κάνουμε. Θα πω κανένα, ο κύριος Πρωτοκλανίδης. Στραφοκλανίδης. Πέθανε. Έδειξε το μηχάνημα. Τουτ. Δώσε ένα troll face. Troll face. Κανένα αυγείο ρε μπάστα. Έγινε θολή κάμερα μαλάκα. Κλείσε λίγο το τέτοιο. Όχι, περίμενε, το φτιάξω. Είναι φωτισμός ρε πούστη μου και θολώνει. Θυμάσαι εμένα στο ράπερ πως ήταν λίγο θολό κάποιες φάσεις. Αν υπάρχει όντως εκεί ο ένας κύριος Μπανάνας. Είναι και ο κύριος Μπανάνας. Ο Μπανάνας. Είμαι ο Μπιφτέκης είμαι. Ο κύριος Μπανάνας είναι.
Ο κύριος Μπανάνας σου σήκωσε. Έπρεπε να πω γεια σας κύριε Μπανάνα. Ο Μπανάνας. Πάρε τον αχλάδι τώρα. Ελληνικό πήρα, 89. Ναι. Ωραίο ελληνικό, Ακόμα και στα τηλέφωνα σκατά είμαστε. Δεν είναι δυστυχής. Καλά, άμα το... 2 φορές. Γεια σας, είναι και ο κύριος Κωνσταντίνο Τριανταφυλάκης. Είναι και ο κύριος Κωνσταντίνο Τριανταφυλάκης. Μα είναι το τηλέφωνο και η διεύθυνση από το 1888. Ένα λάθος κάναμε. Να πας να γάμεις τι ρε μαλακή σε μένα.